Βιλανάκης Κωνσταντίνος ονομάζομαι, είμαι γεωπόνος, μελετητής. Ασχολούμαι κυρίως με το κτηνοτροφικό κομμάτι. Πόσο ανεπτυγμένη είναι η εκτατική χειροτροφία στην Μαγνησία και μετά στην Ελλάδα? Μάλιστα. Στη Μαγνησία θα μπορούσαμε να πούμε ότι τα προηγούμενα χρόνια ήταν αρκετά ανεπτυγμένη, αλλά τώρα τα τελευταία χρόνια φθήνει η όλη κατάσταση. Κυρίως παρατηρείται στις περιοχές εδώ στη Μαγνησία, είναι στα σύνορα με το γειτονικό νομό με τη Λαμία, είναι στην περιοχή της Ανάβρας, όπου παρατηρούνται αρκετές εκμεταλλεύσεις ακόμα που συνεχίζουν να ασκούν εκτατική χειροτροφία. Τώρα πανελλαδικά ισχύουν τα ίδια πράγματα. Στα προηγούμενα χρόνια ήταν πολύ πιο ανεπτυγμένοι, αλλά τα τελευταία χρόνια υπάρχουν αρκετά προβλήματα τα οποία έχουν δημιουργήσει σε συρρίκνωση αυτής της μορφής εκτατικής χειροτροφίας. Ποια είναι η μορφή δηλαδή της εκτατικής χειροτροφίας? Αυτή τη στιγμή έχουμε δύο συστήματα τα οποία λειτουργούν. Είναι η παραδοσιακή, δηλαδή τα ζώα βόσκουν σε βοσκοτόπους και έχουμε ελάχιστη έως καθόλου παρέμβαση από τον παραγωγό, και υπάρχει και η πιο ελεγμένη κτηνοτροφία, στην οποία εκεί πέρα έχουμε κάποιες παρεμβάσεις από τους κτηνοτρόφους, κυρίως στο διατροφικό κομμάτι. Δεν είναι τόσο έντονες οι παρεμβάσεις όσον αφορά την αναπαραγωγή, τον απογαλακτισμό, γιατί αυτά γίνονται έξω στη φύση. Τώρα, τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχουν προκύψει και έχουν οδηγήσει σε μια συρρίκνωση της όλης κατάστασης, δηλαδή αυτής της μορφής της εκτατικής χειροτροφίας, έχουν να κάνουν κυρίως με το οικονομικό κομμάτι, δηλαδή έχουν να κάνουν με το τι αφήνει στο τέλος στην εκμετάλλευση από το παραγόμενο προϊόν, τι κέρδος έχει ο κτηνοτρόφος από το τελικό προϊόν. Ένα μεγάλο πρόβλημα που παρατηρείται είναι ότι έχουμε συνεχώς υποβάθμιση των βοσκοτόπων που ζουν, μάλλον που βόσκουν αυτά τα ζώα. Αυτό οφείλεται κυρίως στην κλιματική αλλαγή, η οποία έχει υποβαθμίσει τους βοσκοτόπους αυτούς, και οφείλεται και στο μη οριοθετημένο, δηλαδή στην Ελλάδα δεν έχουμε βοσκοτόπους οι οποίοι να είναι οριοθετημένοι και να βόσκουν αποκλειστικά χοιρινά, αλλά σε αυτούς τους βοσκοτόπους μπορεί να υπάρχουν και άλλα παραγωγικά ζώα, όπως είναι οι αγελάδες ελευθέρας βοσκής, κρεοπαραγωγής, και τα αιγοπρόβατα. Πόσο παραγωγικοί είναι αυτοί οι βοσκότοποι? Οι βοσκότοποι αυτοί έχουν υποβαθμιστεί, όπως είπα, λόγω της κλιματικής αλλαγής. Έχουμε άκυρες βροχοπτώσεις, έχουμε έντονες βροχοπτώσεις. Οι βροχοπτώσεις δεν κατανέμονται ομοιόμορφα στην διάρκεια ενός έτους, με αποτέλεσμα να μην προλαβαίνουν να ανανεωθούν, να υπάρξει ανανέωση του βοσκοτόπου, δηλαδή μια έκταση να είναι έτοιμη, ώστε να ξαναμπούν τα ζώα και να υπάρξει η βόσκηση. Το πρόβλημα είναι ότι βόσκουν ταυτόχρονα, όπως είπα και πριν, πολλά παραγωγικά ζώα και παρατηρείται αυτή η υποβάθμιση. Άρα το ένα πρόβλημα είναι η έλλειψη των βοσκοτόπων και Ακριβώς. Το δεύτερο πρόβλημα είναι η παραγωγικότητα των βοσκοτόπων. Ακριβώς, δεν προλαβαίνουν να ανανεωθούν, δεν υπάρχει ανανέωση του φυσικού περιβάλλοντος, να ξανααναβλαστήσει ο βοσκότοπος, ώστε να είναι έτοιμος για να ξαναμπούν τα ζώα να βοσκήσουν. Ύστερα έχει παρατηρηθεί και το εξής φαινόμενο, ότι τα χοιρινά της εκτατικής αυτής μορφής δημιουργούν αρκετές ζημιές στους βοσκοτόπους, γιατί σκάβουν το έδαφος. Είναι χαρακτηριστικές εικόνες που έχουμε από μεγάλες εκτάσεις. Νομίζεις ότι έχει μπει κάποιο γεωλογικό μηχάνημα και έχει ασκήσει κάποια ενέργεια εκεί πέρα μέσα. Φαίνεται σαν να έχει γίνει ένας καλλιεργητής ελαφραίος τύπου. Δηλαδή είναι πολύ χαρακτηριστικές αυτές οι εικόνες. Δημιουργούν μεγάλη ζημιά, και στα σημεία αυτά που έχουμε τέτοια φαινόμενα, ο βοσκότοπος αργεί πάρα πολύ να επανέλθει. Αυτό τώρα έχει ως συνέπεια να επιβαρύνονται οι παραγωγοί και να επεμβαίνουν με συμπληρωματικά μέτρα, όπως είναι η διατροφή, δηλαδή να δίνουν συμπληρωματική τροφή κυρίως σε δημητριακούς καρπούς, σιτάρι, τριτικάλε, κρυθάρι, αραβόσιτο. Και δεδομένου ότι τα τελευταία χρόνια αυτοί οι δημητριακοί καρποί έχουν εκτοξευθεί στις τιμές τους, αυξάνει αυτομάτως το λειτουργικό κόστος, με αποτέλεσμα να πέφτει το περιθώριο κέρδους που έχουν στο τέλος της χρονιάς, και κυρίως τα Χριστούγεννα που γίνονται οι περισσότερες πωλήσεις των χοιρινών αυτών.
Ναι. Οι μονάδες αυτές τι δυναμικότητες είναι? Οι μονάδες αυτές μπορούν να φτάνουν να ξεκινάνε από 10-15 χειρομητέρες και να φτάνουν μέχρι 25 με 30. Δεν είναι πολύ μεγάλες, αλλά επειδή και κυρίως εδώ στην περιοχή της Ανάβρας έχουμε μια περιορισμένη έκταση βοσκοτόπου και υπάρχουν αρκετές μονάδες, παρατηρείται το φαινόμενο πάρα πολλές εκμεταλλεύσεις να συνενώνονται, γιατί αυτά βόσκουν ελεύθερα στην ύπαιθρο και έχουμε συνενώσεις, οπότε καταλαβαίνουμε ότι αυτό επιβαρύνει επιπλέον το βοσκότοπο και δημιουργεί και άλλα φαινόμενα. Έχουμε άλλα φαινόμενα ζευγαρώνουν μεταξύ τους, έχουμε φαινόμενα υβριδισμού λόγω των αγριογούρνων, γιατί στην ελληνική ύπαιθρο υπάρχουν και τα αγριογούρνα. Επειδή είπαμε πάλι έχει καλυτερεύσει ο καιρός, αυτά έχουν φτάσει σε σημείο να ζευγαρώνουν 3 φορές το χρόνο και έχουμε πολύ έντονο το φαινόμενο του υβριδισμού, με αποτέλεσμα τα χοιρινά που παράγονται να μην είναι αυτά τα οποία ζητάει η αγορά και να μην είναι τα επιθυμητά στο τελικό μας προϊόν. Γενικότερα το σύστημα αυτό έχει αρκετά πλεονεκτήματα. Θα πούμε και για την ποιότητα του κρέατος. Ένα τα πιο σημαντικά είναι ότι απαιτεί χαμηλό αρχικό κεφάλαιο εγκατάστασης, δηλαδή μπορεί να ξεκινήσει κάποιος χωρίς να ξοδέψει αρκετά χρήματα για τη δημιουργία ενός στάβλου, καθώς έχουμε σημεία στα οποία συγκεντρώνονται οι χείροι και εκεί πέρα μπορεί να χρειαστεί να κατασκευαστεί ένα πρόχειρο κατάλημα, το οποίο μπορεί να είναι από απλά υλικά. Βέβαια θα πρέπει να έχει κάποιες προδιαγραφές, τηρούνται κάποιες προδιαγραφές, κάποιες αποστάσεις, ώστε να μην συνοστίζονται τα ζώα, να έχουν ελευθερία κινήσεων που εξασφαλίζει την ομαλή διαβίωσή τους. Όπως είπαμε, είναι τα χαμηλά κεφάλαια, είναι το κόστος των ζωοτροφών, οπότε δεν είσαι αναγκασμένος να ταΐζεις τα ζώα σε καθημερινή βάση, καθώς αυτά βόσκουν ελεύθερα στην ύπαιθρο. Δεύτερον, η βόσκηση η οποία γίνεται στα μέρη αυτά δημιουργεί υψηλής ποιότητας κρέατος, μπορεί να είναι χαμηλότερα τα χειρίδια που παίρνουμε σε κιλά, αλλά το τελικό προϊόν είναι αρκετά ποιοτικό, καθώς τα ζώα που βόσκουν παίρνουν τα κατάλληλα οργανοληπτικά από το έδαφος, με αποτέλεσμα αυτά να περνάνε στο κρέας. Το κρέας τους έχει χρώμα ζωηρό κόκκινο, δεν είναι ρόδινο όπως είναι τα εντατικής κτηνοτροφίας. Και επίσης τα ζώα ανακάμπτουν γρήγορα από ασθένειες, δηλαδή οι ασθένειες δεν είναι τόσο σοβαρές και όλο αυτό δίνει ένα τελευταίο συγκριτικό πλεονέκτημα σε σχέση με τα άλλα συστήματα της εντατικής χειροτροφίας. Οπότε, συνοψίζοντας, θα λέγαμε ότι υπάρχει μια καλύτερη διαχείριση όσον αφορά τα κόστη και έχουμε ένα τελικό παραγόμενο προϊόν το οποίο δεν είναι τόσο ακριβό για τον κτηνοτρόφο. Ποιο είναι το μέλλον της εκτατικής χειροτροφίας καταρχήν και ποια είναι τα θέματα, τα γραφειοκρατικά που αντιμετωπίζει η συγκεκριμένη μορφή παραγωγής στην Ελλάδα? Θα λέγαμε ότι το μέλλον δεν διαγράφεται ευίωνο. Υπάρχουν πολλά θέματα, κυρίως είναι το οικονομικό κομμάτι το οποίο φρενάρει αυτή τη στιγμή τους Έλληνες κτηνοτρόφους να συνεχίσουν να ασκούν αυτή τη μορφή της κτηνοτροφίας. Ο κύριος λόγος είναι, όπως είπαμε πριν, η ακρίβεια που υπάρχει στις ζωοτροφές, η υποβάθμιση των βοσκοτόπων και γενικότερα υπάρχει μία πρόσμιξη, θα λέγαμε, έχουν εισαχθεί κάποια υβρίδια στα εκτατικής μορφής συστήματα χείρων, τα οποία δεν είναι τα ελληνικά εγχώρια, με αποτέλεσμα να μην είναι τόσο αποδοτικά. Έχουν δηλαδή προσμίξεις και αυτό φαίνεται και φαινοτυπικά πάνω στα ζώα. Επίσης παρατηρείται μεγάλη θνησιμότητα στα παχυνόμενα χειρίδια, κυρίως σε δύο περιόδους, την περίοδο της γαλουχίας αλλά και του απογαλακτισμού. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι τα ζώα αυτά γεννούν και αναπαράγονται έξω στη φύση, οπότε υπάρχουν αρκετοί κίνδυνοι όπως είναι αρπακτικά, το παράνομο κυνήγι, υπάρχουν αρπακτικά όπως είπαμε, υπάρχουν ασθένειες, δηλαδή υποφέρουν από τις κλιματικές συνθήκες στα νεαρά ζώα,
Επίσης πολύ σημαντικό είναι ότι στα πρώτα στάδια και μετά τη γέννα χρειάζονται πολύ σίδηρο, οπότε έχουμε πρόβλημα στα ζώα αυτά, αν δεν λάβουν το σίδηρο καταλήγουν, δεν ζουν, με αποτέλεσμα η θνησιμότητα να είναι πολύ υψηλή και να φτάνει σε ποσοστά από 30 μέχρι και 70%. Ύστερα τα ζώα αυτά δεν είναι τόσο παραγωγικά σε σχέση με το εντατικό σύστημα, δηλαδή ο συντελεστής πολυδημίας είναι γύρω στο 7,5 από όσο γνωρίζω, οπότε έχουμε και εκεί ένα περιορισμό, δηλαδή αναμητέρα έχουμε γύρω στα maximum στα 7 μικρά παχυνόμενα χειρίδια που θα προκύψουν. Τώρα, όσον αφορά στο γραφειοκρατικό κομμάτι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι τα τελευταία χρόνια τα εκτατικά συστήματα έχουν εξαιρεθεί από τις κοινοτικές ενισχύσεις, ωστόσο όμως έχουν υποχρεώσεις περιβαλλοντικές από τον κανόνα της πολλαπλής συμμόρφωσης που εφαρμόζει η Ευρωπαϊκή Ένωση και ο ΟΠΚΠ, ο οποίος είναι υπεύθυνος φορέας για να ελέγχει το κομμάτι αυτό, ελέγχει τους παραγωγούς με αποτέλεσμα να υπάρχουν προβλήματα κατά τους ελέγχους και να υφίστανται ποινές, να πέφτουν ποινές σε αυτούς τους παραγωγούς σε επίπεδο ολόκληρης της αίτησης, γιατί ένας παραγωγός μπορεί να δηλώνει αρρώσιμες εκτάσεις, μπορεί να δηλώνει και άλλα παραγωγικά ζώα, τόσο ώστε περιμένει να πληρωθεί, να πάρει την κοινοτική του ενίσχυση και εφόσον πέσει στο δείγμα του ελέγχου και ελεγχθεί, να υπάρξουν κάποιες ποινές περιβαλλοντικές, οι οποίες θα του κόψουν κάποια χρήματα ή ακόμα και να του μπλοκάρουν και την πληρωμή. Ο ΟΠΚΠ έχει εντείνει τους ελέγχους αυτούς τα τελευταία χρόνια, δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε μέσα σε εισαγωγικά ότι κυνηγάει αυτές τις αιτήσεις για να δει κατά πόσο εφαρμόζονται τα περιβαλλοντικά αυτά μέτρα και κατά πόσο κατά πόσο σωστά διαχειρίζεται ο κτηνοτρόφος στο κομμάτι που του επιτρέπει το είδος αυτό της εκτατικής χειροτροφίας την όλη του εκμετάλλευση. Για παράδειγμα, ένα μεγάλο πρόβλημα είναι τα μέσα σήμανσης, τα λεγόμενα ενότια που είναι υποχρεωμένοι να περνάνε οι παραγωγοί στα ζώα τους και υπάρχει το εξής πρόβλημα εκεί πέρα, ότι μπορεί εγώ αρχικά να έχω κάνει κανονικά την καταγραφή στο κοπάδι μου, αλλά σε 2-3 βαριά 6 μήνες τα ενότια αυτά ή να έχουν φαγωθεί, γιατί είναι και επιθετικά ζώα αυτά που βόσκουν έξω στην ύπαιθρο, να έχουν φαγωθεί ή να έχουν πέσει, να έχουν σκιστεί γιατί έχουν πιαστεί σε κάποιο είδους βλάστηση, πουρνάρια, οπότε σε ένα χρονικό διάστημα από 2 έως 6 μήνες τα ενότια αυτά έχουν πέσει. Έρχεται ο έλεγχος, βρίσκει τα ζώα χωρίς σήμανση, πέφτουν οι ποινές, μπλοκάρονται οι πληρωμές και δημιουργείται αρκετή γκρίνια και δυσαρέσκεια από τους Έλληνες κτηνοτρόφους. Οπότε ένα μεγάλο μέρος έχει αρχίσει και εγκαταλείπει και γι' αυτό το λόγο, διώχνει μέσα από την εκμετάλλευση τα ζώα αυτά και συνεχίζει με την υπόλοιπη αίτηση που μπορεί να έχει αρρώσιμες εκτάσεις ή άλλα παραγωγικά ζώα. Υπάρχει εκπαίδευση στον συγκεκριμένο τομέα χειροτροφίας? Πόσο εκπαιδευμένοι είναι οι Έλληνες χειροτρόφοι στην εκτατική χειροτροφία, στα προβλήματά της, στη δυνατότητα να δίνουν λύσεις σε αυτά τα προβλήματα? Θα λέγαμε ότι και σε αυτό το κομμάτι τα πράγματα δεν πάνε τόσο καλά. Δηλαδή οι Έλληνες κτηνοτρόφοι που ακολουθούν αυτό το σύστημα δεν λαμβάνουν κάποιο είδους σεμινάριο ή κάποια επιμόρφωση η οποία θα ήταν απαραίτητη για να μπορέσουν να τρέξουν πιο ορθολογικά και πιο σωστά την εκμετάλλευσή τους. Τα τελευταία χρόνια, από όσο γνωρίζω, δεν συμβαίνουν να γίνονται κάποιες τέτοιες ενέργειες, δηλαδή ενημέρωσης των κτηνοτρόφων, δηλαδή λείπει αυτή η υλικοτεχνική στήριξη που θα μπορούσαν να έχουν αυτοί οι άνθρωποι από κάποιους ζωοτέχνες ή από κάποιους συναδέλφους γεωπόνους. Δηλαδή θα πρέπει να γίνει μια συγκροτημένη προσπάθεια, ούτως ώστε να γίνει μια ενημέρωση και εκεί να αποφασιστεί τι μπορεί να γίνει και αν πρέπει να γίνει κάτι, δηλαδή να ακολουθεί μια συγκεκριμένη στρατηγική. Δυστυχώς δεν έχουν γίνει αυτά τα βήματα, είμαστε αρκετά πίσω σε αυτό το κομμάτι και θα έλεγα ότι οι περισσότεροι κτηνοτρόφοι που ασκούν αυτό το σύστημα δουλεύουν εμπειρικά. Δηλαδή παρατηρούν το κοπάδι πώς συμπεριφέρεται και αναλόγως όποτε κρίνουν αυτοί απαραίτητο επεμβαίνουν. Αυτό δημιουργεί το εξής πρόβλημα, ότι πολλές φορές οι επεμβάσεις να μην είναι σωστές, να γίνονται αρκετά λάθη, τα οποία μας στοιχίζουν και σε χρήμα και σε χρόνο αλλά και σε αποδόσεις. Να μιλήσουμε λίγο και για τις εγχώριες φυλές, για την ποιότητα του κρέατος και την ζήτησή του στην αγορά
και τις εκμεταλλεύσεις με τις εγχώριες φυλές και την προοπτική τους. Πριν μιλήσουμε για τις εγχώριες φυλές, να πούμε ότι το κρέας που παράγεται από αυτής της μορφής της εκμεταλλεύσης έχει σχετικά υψηλότερη τιμή στην αγορά, γιατί είναι και πιο ποιοτικό. Με αποτέλεσμα αυτό, σε μια καλή χρονιά, όταν ένας παραγωγός έχει διαχειριστεί σωστά την εκμετάλλευση, αυτό πάλι στο βαθμό που του επιτρέπει η όλη κατάσταση, να μπορεί να έχει ένα καλό εισόδημα. Το θέμα είναι ότι δεν μπορεί αυτό να συμβαίνει κάθε χρονιά. Οπότε έχουμε μεγάλες χρονιές στις οποίες έχουμε μεγάλο διάστημα το οποίο μεσολαβεί, ούτως ώστε να μπορεί να ξαναυπάρξει μια τέτοια καλή χρονιά. Τώρα, το θετικό ένα θετικό για το οποίο μπορούμε να μιλήσουμε στη χώρα μας είναι οι εγχώριες φυλές που έχουν παραμείνει, είναι λιγοστές βέβαια, είναι ο ελληνικός μαύρος χήρος, είναι το είδος Sus scrofa domesticus, το οποίο συνεχίζει και διατηρείται εδώ στη χώρα μας. Μάλιστα υπάρχει και πρόγραμμα το οποίο τρέχει προστασίας αυτόχθονων φυλών. Έχει ενταχθεί ο ελληνικός μαύρος χήρος σε αυτό το πρόγραμμα. Είναι η χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι από τον πυλώνα 2. Έχουν μείνει ωστόσο όμως, είναι μικρές οι φάρμες οι οποίες εκτρέφουν τον ελληνικό μαύρο χήρο. Εκεί το σύστημα είναι, θα λέγαμε, ημιεκτατικό, δηλαδή είναι πιο ελεγχόμενες στις συνθήκες. Συνήθως οι περιοχές αυτές φράζονται. Δημιουργείται φράχτης ώστε να διατηρείται αφενός η καθαρότητα της φυλής, να μην έχουμε δηλαδή φαινόμενα υβριδισμού, οπότε γίνεται και μια πιο σωστή διαχείριση της όλης εκμετάλλευσης. Τα ζώα αυτά συνήθως τρέφονται με βελανίδια. Βέβαια τώρα τα τελευταία χρόνια υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις, είναι μια φάρμα, αν δεν κάνω λάθος, στην Πιερία, η οποία έχει αρχίσει και εφαρμόζει κάποιες πιστοποιήσεις όσον αφορά τη διατροφή με ελιά και στηρίζεται κυρίως η διατροφή των χείρων στην ελιά και έχει αποσπάσει διεθνή βραβεία σε σεμινάρια και συνέδρια γευσηγνωσίας. Το κομμάτι αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό. Θεωρώ και προσωπική μου γνώμη ήταν ότι θα μπορούσε να ακολουθεί αυτό, να ξεφύγουμε από αυτό το τελείως εκτατικό, αλλά να διατηρήσουμε ταυτόχρονα την ελληνική μαύρη φυλή, η οποία είναι μια φυλή η οποία υπάρχει εδώ και 9.000 χρόνια στην περιοχή μας και θα μπορούσε να δημιουργήσουμε ένα προσανατολισμό προς αυτή την κατεύθυνση, δηλαδή να έχουμε μονάδες που να εκτρέφεται αποκλειστικά ο ελληνικός μαύρος χήρος και μόνο αυτός.